Γεια, είναι το It Depends SEO and Business Podcast. Είμαι ο Κωστής, είναι ο Βαγγέλης. Είμαστε το podcast που θα σε πείσει ότι το SEO είναι το καλύτερο digital marketing κανάλι. Γεια σου Βαγγέλη. Γεια σου Κωστή. Αν και για να είναι σήμερα εδώ που θα μιλήσουμε για το πώς να ξεκινήσεις να μαθαίνεις SEO, μάλλον ήδη ξέρει ότι είναι το καλύτερο. Μακράν. Επίσης μπορείτε να ανατρέξετε στο επεισόδιο για το οποίο λέμε τι είναι το SEO και διάφορες άλλες έτσι λεπτομέρειες και παραμέτρους σχετικά με το SEO και τι κάνει ένας SEO. Οπότε σήμερα πάμε λίγο διαφορετικά να δούμε, όπως διαβάζετε και στον τίτλο, πώς μπορείς να ξεκινήσεις το SEO ως beginner, ως αρχάριο. Λοιπόν, οπότε για να βρίσκεστε εδώ υποθέτουμε ότι τα βασικά του SEO, τι είναι δηλαδή το SEO το γνωρίζουμε και ότι αποτελείται από 3 βασικούς πυλώνες, technical, on-page και off-page. Οπότε με αυτές τις βασικές γνώσεις προχωράμε παρακάτω. Τι πρέπει να ξέρει κάποιος για να ξεκινήσει στο SEO? Καταρχάς, πώς δουλεύει η μηχανή αναζήτησης, το crawling και το indexing. Δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες σε αυτό το επεισόδιο, γιατί ίσως χρειάζεται αρκετός χρόνος και δεν πιστεύω ότι πρέπει να αναλυθούμε εδώ σε αυτό. Θα δώσουμε κάποιες βασικές κατευθύνσεις και ίσως σε επόμενα επεισόδια να εντρυφήσουμε λίγο παραπάνω. Οπότε, search engine crawling and indexing. Πώς γίνεται, πρέπει να ξέρουμε πώς δουλεύει η μηχανή αναζήτησης. Πώς να κάνουμε keyword research, που είναι από τα πιο βασικά πράγματα. Να μπορούμε να γνωρίσουμε το search intent, κάνοντας keyword research, δηλαδή γιατί, τι σκοπό έχει αυτός που ψάχνει τη συγκεκριμένη λέξη κλειδί να αγοράσει, να μάθει πληροφορίες, κάτι άλλο τέλος πάντων. Και το user experience και την επίδραση που έχει αυτός κατά τάξης. Κωστή, ξέρω αν θες να συμπληρώσεις κάτι. Όχι, σε ακούω με προσοχή. Ναι, αυτό ήθελα απλά να πω και εγώ με τη σειρά μου ότι δεν θα πρέπει, αν είσαι beginner και είσαι εδώ, δεν θέλουμε να σε φορτώσουμε με πληροφορίες που ίσως σε κάνουν έτσι να μην καταλαβαίνεις κάποιους όρους ή οτιδήποτε τέτοιο. Όντως ο σκοπός αυτού του επεισοδίου είναι να σου δείξει βασικά πράγματα και όντως να μπορείς από εκεί, αν μας ακούσεις μέχρι το τέλος, από αυτά που θα ακούσεις εδώ, να μπορείς να κάνεις τα πρώτα απλά βήματα. Ναι, να έχεις μια βασική κατεύθυνση για το πώς να ξεκινήσεις, πού να βρεις τις πληροφορίες που χρειάζεσαι, τις βασικές τέλος πάντων, ή και έναν δρόμο που να ακολουθήσεις για να ξεκινήσεις αυτό το ταξίδι στο SEO. Επίσης, με την ευκαιρία αυτή τώρα να πω ότι επειδή σε συχνές συζητήσεις που έχω με κόσμο και με ρωτάνε αν χρειάζεται κάποιο πτυχίο για να κάνεις SEO, αν υπάρχει κάπου που μπορείς να πας σπουδάσεις. Πτυχίο από πανεπιστήμιο SEO δεν υπάρχει. Οπότε ούτε σε κάποια εταιρεία θα σου ζητήσουν ποτέ πτυχίο. Μπορεί να σου ζητήσουν παρεμφερή πτυχία, marketing ή κάτι τέτοιο. Αλλά σίγουρα όχι πτυχίο SEO και σίγουρα δεν χρειάζεται πτυχίο για να κάνεις SEO. Υπό την έννοια ότι το SEO, όπως είπαμε και πριν, αποτελείται από 3 βασικούς πυλώνες. Οπότε μπορεί κάποιος να έχει πρώτα βασικές τεχνικές γνώσεις και να μπει μετά σε αυτό. Κάποιος να κάνει περισσότερο on-page, δηλαδή να ασχολείται περισσότερο με το content και μετά να μπει στο SEO. Μέχρι τώρα έχω συναντήσει πάρα πολλούς SEO από πολύ διαφορετικά industries, με backgrounds τελείως διαφορετικά. Δικηγόρους που κάνανε SEO μετά, δημοσιογράφους που κάνανε SEO μετά, developers που κάνανε SEO μετά, πολιτικούς μηχανικούς που κάνανε SEO μετά. Πολλούς επιχειρηματίες που ξεκινήσανε μικρές επιχειρήσεις και είδαν ότι επειδή ασχοληθήκαν με το δικό τους website μετά τους άρεσε και το κάνανε μόνιμη εργασία. Οπότε είναι ένας ανοιχτός κλάδος. Ευτυχώς, θα πω εγώ. Γενικά, στο SEO νομίζω ότι όσο ενδιαφέρεσαι εσύ ο ίδιος ή η ίδια και το ψάχνεις και διαβάζεις και είσαι πάντα ενημερωμένη για ό,τι συμβαίνει. Για παράδειγμα, σε προηγούμενο επεισόδιο θα ακούσετε για τα Google Updates που κάναμε έτσι, μια εκτενή αναφορά και ιστορική αναδρομή. Οπότε, επίσης πάλι τώρα που μιλάμε, τρέχει ένα Google Update, ένα core update. Anyway, η μόνιμη κατάρα μας. Ναι, πραγματικά. Η κατάρα ή ευχή για κάποιους ή τέλος πάντων. Και ευχή για τους χρήστες σίγουρα. Οπότε γενικά νομίζω ότι οποιοσδήποτε θέλει να ασχοληθεί με αυτό, αν πραγματικά νιώθει ότι
του αρέσει κάτι τέτοιο, το να είναι δηλαδή σε μια διαρκή κατάσταση ενημέρωσης και μάθησης, το SEO είναι για σένα. Οπότε, ναι, αν είσαι διατεθειμένη να είσαι updated και θέλει και αρκετές εργατοώρες που δεν πληρώνονται πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό πρέπει να το διασκεδάζεις και λίγο. Δηλαδή, να είσαι άνθρωπος που του αρέσει να τεστάρει, που μπορείς να καταλάβεις, να βγάζεις συμπεράσματα από δεδομένα, από τις ενέργειες που έκανες. Να είσαι σε μια συνεχή αμφισβήτηση των πραγμάτων για το τι δουλεύει και τι όχι. Σίγουρα χρειάζεται, και αυτό νομίζω κάποιος αρχάριος θα είναι καλό να το ακούσει, μεγάλη προσοχή στη λεπτομέρεια. Ακούγεται σαν κλισέ, αλλά στο SEO όντως η προσοχή στη λεπτομέρεια είτε αφορά το technical κομμάτι, κυρίως θα εστιάσω από τους 3 πυλώνες που είπαμε, on page, off page και technical, θα εστιάσω στο on page και στο technical για την προσοχή στη λεπτομέρεια. Θέλει μεγάλη προσοχή σε οτιδήποτε που μπορεί να μην φαντάζεσαι καν ότι μπορεί να επηρεάσει είτε θετικά είτε αρνητικά. Μιλάω πολύ γενικά, αλλά ακόμη και η δομή π.χ. κάποιου πολύ απλού πράγματος μέσα σε ένα website, ένα πολύ απλό πραγματάκι να επηρεάζει πολλά περισσότερα. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στη λεπτομέρεια. Ναι, ισχύει. Περάσαμε λίγο γρήγορα, η αλήθεια είναι, τα προηγούμενα σε σχέση με το πώς δουλεύει η μηχανή κτλ. Γιατί, όπως είπαμε, δεν θέλει να αναφάμε χρόνο. Γιατί αργότερα θέλουμε να πούμε λίγο σε πιο πρακτικές, σε έναν λίγο πιο, ας πούμε, πρακτικό οδηγό για το πώς να ξεκινήσεις. Οπότε συνεχίσουμε τώρα. Θα μου πει κάποιος που ξεκινάει τώρα τι χρειάζεται. Ωραία. Δεν χρειάζομαι πτυχίο. Έμαθα και πώς δουλεύει και η μηχανή. Ξέρω και να κάνω ένα βασικό keyword research. Χρειάζεται, ας πούμε, να μάθω προγραμματισμό. Όπως σας είπα και πριν, από επαγγελματίες ενώ που έχουν άλλο background, όχι, δεν χρειάζεται. Ξέρεις κάποιες γλώσσες, ακόμα καλύτερα. Δεν ξέρεις, δεν πειράζει. Εγώ θα πρότεινα σε αυτό το σημείο κάποιος που θέλει να ξεκινήσει να μάθει 5 βασικά πράγματα για το HTML, ας πούμε. Χρησιμοποιούμε πάρα πολλά HTML tags και η δομή, το πώς είναι φτιαγμένο δηλαδή το HTML παίζει μεγάλο ρόλο στο πώς κατανοεί η Google τη σελίδα. Οπότε κάποια βασικά πράγματα καλό είναι να τα ξέρεις πριν ξεκινήσεις. Ή να τα μάθεις κατά τη διάρκεια. Αλλά να δείξει στο μυαλό σου ότι αυτά τα 10 πραγματάκια, 10 tags τέλος πάντων πρέπει να τα μάθουμε. Έπειτα, πάρα πολύ βασικό, κατανόηση της αρχιτεκτονικής των σελίδων. Πώς φτιάχνουμε τα μενού, πώς κατηγοριοποιείται η σελίδα. Θα πει και περισσότερα κοστής μετά σε αυτό. Και σίγουρα θα χρειαστεί κάποια βασική γνώση ανάλυση δεδομένων. Και εκεί θα πω μην τρελαθούμε, αλλά τουλάχιστον να μπορούμε να διαβάσουμε 5 στατιστικά, τι σημαίνουν τα γραφήματα, να υπάρχει λίγο συνδυαστική σκέψη, γιατί ό,τι κάνουμε πρέπει να μετράμε και τα αποτελέσματα. Και αυτά τα αποτελέσματα πρέπει να μετατρέπονται και σε οικονομικά αποτελέσματα προφανώς, αλλά και να μπορείς να τα πάρεις για να βγάλεις συμπεράσματα για το πώς θα κινηθείς μετά. Γιατί έξτρα αλλαγές θα κάνεις για να έχουμε αποτελέσματα. Αν χρειάζεται κάποια εργαλεία, το SEO ίσως απασχολεί πάρα πολύ κόσμο. Πριν ξεκινήσεις για τα βασικά που θα μπορούμε να πούμε, εγώ θα έλεγα, για να κάνω έτσι ένα μικρό spoil, το βασικότερο εργαλείο είναι η σελίδα των αποτελεσμάτων όταν κάνεις μια αναζήτηση που σε ενδιαφέρει. Άρα, φρόντισε να αναλύσεις καλά πάνω σε αυτή την αναζήτηση που έκανες στην Google, τι αποτελέσματα έρχονται, γιατί μπορεί να έρχονται αυτά τα αποτελέσματα, μελέτησε κάθε website που έρχεται στην πρώτη σελίδα, μέχρι και τη δεύτερη θα σου πω από εμπειρία, ότι για ποιο λόγο είναι εκεί τη δεδομένη στιγμή, τη δεδομένη χρονική περίοδο που εσύ έκανες αυτή την αναζήτηση. Δες άλλες προτινόμενες αναζητήσεις που σου φέρνει η ίδια η Google στα αποτελέσματα. Είναι μεγάλο εργαλείο αυτό, γι' αυτό δίνω τόση βάση μέχρι να πάμε σε τι άλλα εργαλεία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Και δώσε επίσης και σημασία στο autocomplete. Αν δεις όταν πας να ψάξεις κάτι, πολλές φορές η Google συμπληρώνει λέξεις σε οποιαδήποτε γλώσσα και να ψάχνεις. Αυτό δεν το κάνει τυχαία. Εσύ δώσε την απαραίτητη προσοχή.
Βαγγέλη, τι άλλα εργαλεία? Ισχύει, μπορεί να τη λύσεις πάρα πολλές πληροφορίες από εκεί. Ναι, εργαλεία. Επίσης, συχνή ερώτηση που ακούω από πολλοί κόσμο που θέλει να ξεκινήσει και να μπει σε αυτόν τον κόσμο του SEO. Ότι ναι, αλλά κοίταξε, ας πούμε, το τάδε εργαλείο και έκανε 200 ευρώ το μήνα και είναι πολλά για να ξεκινήσω κτλ. Η πραγματικότητα είναι ότι δεν χρειάζεσαι εργαλεία ή χρειάζεσαι κάποια τα οποία μπορεί να τα βρεις και δωρεάν. Εντάξει. Πρώτο και βασικότερο εργαλείο, Google Search Console. Τι είναι το Google Search Console? Είναι μια πλατφόρμα που μας δίνει η ίδια η Google και ουσιαστικά μας δίνει πληροφορίες για το πώς βλέπει η Google το website μας στα αργωνικά αποτελέσματα. Εκεί θα βρεις πληροφορίες όπως σε ποια keywords εμφανιστήκαν οι σελίδες σου, ποιες σελίδες εμφανιστήκαν σε αυτά τα keywords, πόσες φορές έκανε κλικ ο χρήστης εκεί, πόσες φορές εμφανίστηκε. Θα δεις πληροφορίες όπως το πόσο γρήγορα φορτώνει η σελίδα σου. Αν υπάρχουν κάποια τεχνικά προβλήματα, αν δηλαδή το Googlebot δυσκολεύεται για κάποιο λόγο να κάνει crawl το website σου. Θα βρεις διάφορα τέτοιες πληροφορίες σημαντικές και είναι και η μόνη πηγή άμεση, τέλος πάντων, άμεση πηγή για το πώς βλέπει Google το website σου. Δεύτερο, Google Analytics. Google Analytics, επίσης μια δωρεάν πλατφόρμα από την Google. Καθιστάτε ένα κομμάτι κώδικα στην ιστοσελίδα σου και μας επιτρέπει να βλέπουμε τη συμπεριφορά του χρήστη πάνω στην ιστοσελίδα. Πολύ σημαντικά στατιστικά και εκεί. Μπορείς να βγάλεις πάρα πολλά συμπεράσματα. Επίσης, ενώνονται και οι δύο πλατφόρμες, το Google Search Console μέσα στα Google Analytics και μπορείς να δεις κάποιες σημαντικές πληροφορίες στην πλατφόρμα χωρίς να φύγεις από εκεί. Όχι όλες, αλλά πολύ σημαντικές. Επίσης, keyword research. Πολλοί ρωτάνε πώς θα κάνουμε keyword research με free εργαλεία. Πρώτο καλύτερο εργαλείο, αυτό το ανέφερε και ο Κωστής, είναι η ίδια μηχανή αναζήτησης, κάνοντας search. Κοιτάζοντας κάτω τις προτινόμενες, στο τέλος σελίδας που βγάζει προτινόμενες αναζητήσεις. Το autocomplete. Νομίζω πάρα πολύ σημαντική πηγή keywords και πολλοί την ξεχνάνε. Δεύτερο επίσης free και πάλι από την Google είναι το Google, πώς λέγεται? Το Keyword Planner. Keyword Planner, από αμνησία. Keyword Planner. Free εργαλείο μέσα από τα Google Ads. Φοβερό και αυτό, μια χαρά για αρχάριο, είναι εξαιρετικό. Μπορεί σε κάποια keywords που δεν έχουν μεγάλη, επειδή λίγο τα γκρουπάρει, δεν έχουν μεγάλη κίνηση, να μην σου δώσει πάρα πολλές λεπτομέρειες, αλλά σίγουρα τις κεντρικές λέξεις θα τις βρεις μια χαρά. Και μετά, Technical SEO είναι το μόνο που δεν μπορείς να κάνεις μαζικά χωρίς εργαλείο. Ουσιαστικά. Υπάρχει ένα εργαλειάκι, το Screaming Frog, το οποίο στη free του έκδοση σε αφήνει να κάνεις scroll μέχρι 500 σελίδες και θα σου δώσει ό,τι χρειάζεσαι σε σχέση με το τεχνικό κομμάτι. Εξαιρετικό εργαλείο. Ακόμα και αν θες να το πληρώσεις, είναι 200 ευρώ το χρόνο, είναι value for money, είναι το μόνο εργαλείο που χρειάζεται, όχι που χρειάζεται, που θα μπορεί. Αν μου πεις ένα εργαλείο που πρέπει να πληρώσεις, είναι αυτό τέλος πάντων. Εδώ να πω και εγώ ότι το interface του είναι από τα χειρότερα που θα δεις σε εργαλεία. Εγώ το λατρεύω. Έρχεται από το παρελθόν ακόμα. Δεν θέλουμε. Την απλότητα τη λατρεύω, αλήθεια. Για τις 500 σελίδες που είπες και εσύ είναι δωρεάν, να ξαναπούμε. Άρα μπορείς να το χρησιμοποιήσεις day one, αν έχεις ειδικά ένα μικρό site που ως beginner καλύτερα να έχεις ένα μικρό site, άρα σε καλύπτει. Και ένα πάρα πολύ σημαντικό έτσι που θέλω να αναφέρω είναι το όνομά του που λέγεται ο βάτραχος που ουρλιάζει. Τίποτα, απλά ήθελα να το πω. Ότι κάποια εργαλεία... Γιατί βλέπει όλο προβλήματα. Βλέπει προβλήματα. Επίσης θα πούμε ότι είναι 500 σελίδες. Συγγνώμη, Κωστή. Τίποτα, αν τα εργαλεία είχαν ελληνικά ονόματα. Αυτό μόνο μερικές φορές. Ισχύει. Επίσης θα πούμε ότι είναι 500 σελίδες ανά-crawl. Δηλαδή μπορεί να το έχεις μόνιμα και συνέχεια να κάνεις 500 σελίδες crawl από διάφορα website, όχι με το δικό σου. Ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι κάνεις 500. Για να μην μπερδευτούμε. Πάμε με τα εργαλεία και τελειώσαμε. Μετά, πού θα βρω πληροφορίες? Ωραία, τα λέτε εσείς, πήγαινε μάθε πώς λειτουργεί η μηχανή αναζήτησης. Πού θα πάω να μάθω? Εκεί θα σου πω πάρα πολύ απλά ότι είναι ευκαιρία να αποκτήσεις ένα έξτρα skill, τέλος πάντων, πολύ σημαντικό για τον SEO και για όλη την ανθρωπότητα θα πω, μάθε να ψάχνεις.
η Google είναι φίλο σου, πήγαινε και ψάξε να βρεις resources. Αλλά θα σου πω και 5 βασικές για να μπορείς να ξεκινήσεις χωρίς μεγάλο κόπο και να κουραστείς. Το ένα είναι το επίσημο blog της Google και τα resources της Google, τα οποία δίνουν βασικές πληροφορίες για το πώς πρέπει να είναι δομημένη μια στελίδα. Όχι πώς να κάνεις keyword research, αλλά βασικά τεχνικά κομμάτια για τα HTML, διάφορα τέτοια. Ο Κωστής, ο φίλος μας, μετά θα βάλει κάτω στην περιγραφή links για όλα αυτά. Έτσι, Κωστή. Βέβαια, θα έχουμε link για όλα. Τέλεια. Και κυρίως, άσε μας εμάς τελευταίους, άντε. Για όποιος θέλει περισσότερες πληροφορίες, είμαστε και εμείς εδώ. Δηλαδή, ό,τι θέλει. Αλλά τελευταίους, βάλε όλους τους άλλους πρώτα και εμείς από ταπεινότητα θα αναφερθούμε τελευταίοι. Ισχύει. Οπότε έχουμε και λέμε τα επίσημα resources Google, link θα έχουμε στην περιγραφή. Blog διάφορα της Google, μπορείτε να βρείτε στα social media διάφορους τύπους εκεί της Google και SEO professionals, οι οποίοι γράφουν πάρα πολύ ωραία και σημαντικά πράγματα και δίνουν ωραίες πληροφορίες. Επίσης μπορείτε να βρείτε πάρα πολύ ωραίες κοινότητες στα social που ασχολούνται με το SEO και εκεί μπορείτε να βρείτε και βοήθεια και να κάνετε και ερωτήσεις και να σας απαντήσουν πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ενεργή κοινότητα του SEO παγκοσμίως και στην Ελλάδα. Αν και είμαστε μικρή κοινότητα, είναι ενεργή. Επίσης, ένα website που προτείνω αρκετά συχνά σε beginners που ρωτάνε πώς να ξεκινήσουν είναι το learningseo.io, που το έχει φτιάξει η Solis, το οποίο ουσιαστικά τι είναι, έχει μαζέψει όλα τα resources, τα επιβεβαιωμένα κτλ. Που βρίσκονται στο διαδίκτυο, τα έχει κάνει σε ωραίες κατηγορίες και είναι ένα ωραίο σαϊτάκι για να βρεις σε σειρά τι να μάθεις που και να ξέρεις ότι ισχύουν αυτά τέλος πάντων που διαβάζεις και δεν είναι αρλούμπες. Και επίσης έχουμε τα online paid courses και τις πιστοποιήσεις. Τώρα εδώ οι απόψεις δίστανται. Είναι αναλόγως θες να κάνεις. Δεν έχω να προτείνω κάποιο δομημένο καλά, ή βασικά δεν έχω να προτείνω κανένα paid online course, αλλά ούτε και πιστοποίηση, να σας πω την αλήθεια. Που επίσης όμως έχει σχέση και με το τι θες να κάνεις. Υποθέτω, εγώ ας πούμε δεν θα κοίταγα κάποια πιστοποίηση. Δεν ξέρω Κωστή, αν ήταν να κάνεις κάποια πρόσληψη θα κοίταγες κάποια πιστοποίηση. Κοίταξε, όχι. Δεν θα το κοιτούσα ως hiring manager, μια που το αναφέρεις. Εξαρτάται, όπως είπες και εσύ, τι θες να κάνεις. Σίγουρα, άσχετα αν σου δίνει κάποια πιστοποίηση ή όχι, το να παρακολουθήσεις ένα σεμινάριο, ένα online course, σίγουρα θα σου δώσει πράγματα, όποιο και αν είναι αυτό. Σίγουρα. Απλώς λέω δεν έχω να προτείνω, δεν έχω προσωπική άποψη. Και επίσης έχει σχέση και με τα χρήματα, έτσι, γιατί πέτυχα, ας πούμε, κάποια στιγμή που είχε $5,000, το οποίο δεν ξέρω κατά πόσο θα βοηθήσει, ας πούμε. Ναι. Αν αξίζει, δεν μπορώ να πω ότι να πω με σιγουριά κάποιο ότι αξίζει. Θα βάλω πρώτο, κάνοντας και λίγο spoil το παρακάτω, ότι σίγουρα, ξαναλέω, είναι πολύ χρήσιμο αν κάτι σου κάνει κλικ και θέλεις να το παρακολουθήσεις, δοκίμασέ το. Αλλά το μεγαλύτερο σεμινάριο είναι το να ασχοληθείς εσύ και θα δούμε πώς, σε πολύ λίγο, πώς μπορείς εσύ ο ίδιος και η ίδια να αποκτήσεις. Οπότε να κλείσουμε αυτό, ότι ό,τι μπορούμε να κάνουμε καλό είναι, προφανώς. Αν μπορείς να κάνεις κάποιο online course, ναι. Εγώ θα πρότεινα να μην χαλάσεις πολλά χρήματα εκεί. Επίσης, οι πιστοποιήσεις, καλό είναι να τις έχεις, αλλά μην χάσεις και το χρόνο σου ή μην γίνει αυτός σκοπός η πιστοποίηση. Ίσως, αν πας να πιάσεις δουλειά σε κάποιο agency ως entry level, μια πιστοποίηση, δεν ξέρω, ίσως να βοηθήσει. Εγώ δεν θα την λάμβανα υπόψη μου, η αλήθεια είναι. Αν έκανα πρόσληψη, έτσι. Πιο πολύ ένα assessment θα βοηθούσε. Δηλαδή, να καταλάβεις σε τι επίπεδο είναι ο υποψήφιος, αν μιλάμε γι' αυτό. Ισχύει και αυτό που θα συζητήσουμε τώρα, που ουσιαστικά θα το αφήσω Κωστή σε σένα, το πρακτικό του θέματος δηλαδή. Ωραία. Άρα λοιπόν, για να αποκτήσεις μια πρακτική εμπειρία, να τα βάλουμε λίγο έτσι σε μια τάξη, first things first που λένε και στα χωριά, βασικό είναι να έχεις ένα project, άρα να έχεις ένα website. Είτε αν
καλύτερα να έχεις ένα website που θα το δημιουργήσεις από το 0 με εύκολο τρόπο. Πριν πάμε σε αυτό, να δούμε και την άλλη επιλογή. Αν κάποιος γνωστός σου, εσύ ο ίδιος ακόμη, έχει ένα website στο οποίο δεν βασίζεται για να έχει κέρδη και για να ζει τέλος πάντων ή να είναι μια επιχείρηση συγκεκριμένη, μπορείς και εκεί να ξεκινήσεις τα πειράματά σου και την εκμάθησή σου και την εμπειρία σου. Εγώ θα σου πρότεινα να δημιουργήσεις ένα απλό website, ένα blog, το WordPress, να διαλέξεις την πλατφόρμα σου. Η WordPress κατά τη γνώμη μου είναι μια χαρά για κάτι τέτοιο. Γενικά είναι και πάρα πολύ διαδεδομένη και μάλιστα μπορείς, αν όλα πάνε καλά και θες να συνεχίσεις και αυτό το site έχει προοπτική, μπορείς να ξεκινήσεις πάρα πολύ απλά στο WordPress και σε βάθος χρόνου να χτίσεις πάρα πολλά πράγματα πάνω σε αυτή την πλατφόρμα. Έχουμε και πάρα πολύ μεγάλα και γνωστά sites που χρησιμοποιούν WordPress μέχρι πάρα πολύ απλά blogs. Άρα, εντάξει, να συμπληρώσουμε εδώ το 80% ίσως και παραπάνω του διαδικτύου είναι φτιαγμένο σε WordPress. Σε άλλο επεισόδιο θα σας δείξουμε πώς μπορείς να βρίσκεις ένα site που βλέπεις σε τι πλατφόρμα είναι φτιαγμένο. Πάμε παρακάτω. Έτσι βάζω μικρά φυτίλια. Λοιπόν, άρα... Hooks από τον Κωστή. Άρα λοιπόν φτιάξε ένα site. Σε δεύτερο χρόνο βρες ένα SEO plugin που θεωρείς ότι ταιριάζει. Εκεί υπάρχουν ειδικά για το WordPress. Εδώ θα αναφέρουμε δύο. Υπάρχουν πολλά, δύο είναι τα πιο διαδεδομένα. Για το WordPress πάντα λέμε. Είναι το Yoast και το RankMath. Βαγγέλη, τι γνώμη έχεις γι' αυτά? Έτσι πολύ επιδερμικά. Ναι, όντως είναι τα πιο διαδεδομένα, πιστεύω. Εγώ είμαι φίλος του RankMath τα τελευταία χρόνια, ή από τότε που βγήκε βασικά. Το έχω αφήσει πίσω μου το Yoast. Είχα κάποια προβλήματα κάποια στιγμή που έκανε ένα update και είχε δημιουργήσει κάποια τεχνικά θέματα. Αλλά είναι safe. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις μια χαρά. Είναι ίσως το πιο παλιό, από τα πιο παλιά τέλος πάντων. Οπότε μια χαρά. Οπότε, σε τι θα σε βοηθήσει το SEO plugin? Πριν πάμε στην ουσία, δεν θα σου κάνει τη δουλειά μόνο του. Το SEO plugin είναι ένα εργαλειάκι, μη το μικραίνω, ένα εργαλείο στα χέρια σου για να μπορείς να κάνεις αυτά που έχεις στο νου εύκολα, χωρίς να επεμβαίνεις στον κώδικα. Δεν θα κάνει μόνο του κάτι, έτσι. Απλά εσύ που θα θέλεις να εφαρμόσεις τη χ τακτική ή τέλος πάντων να κάνεις την χ αλλαγή μέσω αυτού του εργαλείου, πολύ πιο εύκολα από το να μπεις στον κώδικα. Γι' αυτό και δεν χρειάζεται να ξέρεις ούτε να γράφεις κώδικα, ούτε να μετατρέπεις τον κώδικα, ούτε τίποτα. Μέσω αυτού του εργαλείου, αν ακριβώς ξέρεις τι θέλεις, θα πας και θα το κάνεις. Και μάλιστα υπάρχουν και εκεί πολύ μεγάλες κοινότητες που, αν έχεις απορίες, γκουγκλάροντας και ψάχνοντας αυτό που θες να λύσεις, σίγουρα κάποιος θα το έχει ξαναντιμετωπίσει και θα το έχει λύσει. Και εσύ το μόνο που έχεις να επενδύσεις εκεί είναι πάρα πολύ χρόνο για να δεις ότι όλα αυτά μπορούν να δουλέψουν στη δική σου περίπτωση. Άρα, φτιάχνεις ένα website, βάζεις ένα SEO plugin και μετά ξεκινάς, ή το έχεις ήδη σκεφτεί, το πώς θα είναι η δομή αυτού του site σου. Άρα να έχεις ξεκάθαρα στο νου σου τις σελίδες που θα θέλεις να δουλέψεις, που θα θέλεις να περιέχονται σε αυτό το site και θα θέλεις να δουλέψεις πάνω σε αυτές για την εμπειρία σου, για να αποκτήσεις εμπειρία, έτσι. Πριν πάμε εκεί, επίσης μπορείς, αν δεν έχεις, να γυρίσω πάλι στο προηγούμενο, αν υπάρχει ένα website ήδη στο οποίο θα εργαστείς για να αποκτήσεις εμπειρία, είπαμε, καλό θα είναι να γίνεται εθελοντικά φυσικά, γιατί ουσιαστικά καλό θα σου κάνει εσένα, έτσι. Άρα καλό θα είναι να μην πας να ζητήσεις χρήματα για αυτό το website, για το οποίο δεν θα έχεις και σιγουριά ότι αυτά που θα κάνεις θα είναι όλα ok και θα πετύχουν. Άρα εθελοντικά... Γιατί θα μάθεις του άλλου την πλάτη εισαγωγικά. Καλό είναι να μην πάρεις λεφτά γι' αυτό. Ναι, και θα πρέπει και ο άλλος που το παρέχει και εκείνος να είναι συνειδητά να έχει στο νου ότι... Ακριβώς. Μπορεί να ξέρει που πάει. Ναι, δηλαδή, ok. Αλλά υπάρχουν sites εγκαταλελειμμένα από ανθρώπους που μπορούν να τα παραχωρήσουν. Όλοι έχουμε γνωστούς φίλους κτλ. Διαφορετικά είπαμε, φτιάχνεις το δικό σου. Άρα λοιπόν,
Εσύ πρέπει για να φτιάξεις, να ξεκινήσεις μάλλον να φτιάχνεις στρατηγικές πάνω σε αυτό το site το μικρό που έχεις στήσει. Καταρχάς, είπαμε, το site πρέπει να είναι και απλό, δηλαδή δεν μπορείς day one να έχεις στο νου ότι θα χτίσεις ένα τεράστιο site με πάρα πολλές σελίδες, ότι θα πουλάς υπηρεσίες ή θα πουλάς προϊόντα ή θα φτιάξεις, ξέρω εγώ, την Amazon, ας πούμε, και εσύ θα δουλέψεις πάνω σε αυτό. Θα πρέπει να είναι ένα μικρό, απλό site με λίγες σελίδες για να βλέπεις κιόλας, εκτός του ότι για να επενδύσεις το χρόνο σου όσο σωστότερα γίνεται, όσο πιο αποδοτικά γίνεται, πρώτον, και για να βλέπεις αυτά τα αποτελέσματα όσο πιο πολύ άνετα, όσο πιο άνετα γίνεται σε αυτές τις 10, 20, 30 σελίδες όσες επιλέξεις να έχει για αρχή ξαναλέω, το site σου. Άρα, παραλείπω κάτι στα πρώτα βήματα, Βαγγέλη, που δεν έχω σκεφτεί σε αυτά? Ίσως ότι θα ξεκινούσα... Πρώτα θα ξεκινήσεις διαλέγοντας για τι πράγμα θα μιλάει αυτό το website. Ναι. Έτσι. Που εκεί προτείνω να είσαι γνώση του θέματος για να μπορείς να αναπτύξεις σωστά το περιεχόμενο, όπως θα πεις και παρακάτω. Και μετά keyword research. Ναι. Άρα λοιπόν, για να φτιάξεις τις κατηγορίες σου και τις σελίδες όπως θες πες το σε αυτό το site, θα πρέπει αυτό που είπε ακριβώς ο Ευάγγελος, να γνωρίζεις γιατί θες να μιλάει αυτό το site. Αυτό το ένα site καλό θα είναι να ασχολείται με συγκεκριμένο αντικείμενο, για αρχή τουλάχιστον και στο μέλλον, για να μπορείς πάνω σε αυτό να χτίσεις τη φήμη αυτού του site, ας το πούμε, και προς τη μηχανή αναζήτησης και προς τον χρήστη. Άρα το keyword research που ανέφερε ο Ευάγγελος πολυδόκιμα σημαίνει ότι θα πρέπει να δεις ποιες πρέπει να είναι οι ονομασίες, οι τίτλοι των σελίδων σου, των κατηγοριών σου. Αν για παράδειγμα εσύ ασχολείσαι με έναν τομέα, θα πρέπει να είναι παρεμφερής. Δεν μπορείς να ασχολείσαι π.χ. με ποντίκια υπολογιστών και εσύ να μην τα αναφέρεις καν πουθενά και απλά ξαφνικά να γράφεις για ποντίκια. Θα πρέπει οι σελίδες σου να έχουν αντίστοιχους τίτλους και το site ολόκληρο, και μάλιστα και το domain που θα επιλέξεις καλό θα είναι να μην είναι, ας πούμε, κωστής 1234.gr, να είναι ένα domain, να επιλέξεις ένα domain για να φτιάξεις αυτό το website, σχετικό τέλος πάντων και ευανάγνωστο, θα το πω έτσι, από τη μηχανή αναζήτησης και φιλικό προς το χρήστη. Θα βοηθήσει πάρα πολύ και στη μετέπειτα εμπειρία σου. Από εκεί και πέρα θα πρέπει, αυτό που είπαμε, να κάνεις ένα keyword research και να δημιουργήσεις ένα σχεδιάγραμμα στο νου ή στο χαρτί του πώς θα είναι οι σελίδες σου και οι κατηγορίες σου. Πολύ απλά, δηλαδή θα έχω 3 κατηγορίες και η κάθε κατηγορία π.χ. οι 2 κατηγορίες θα έχουν και 2 υποκατηγορίες π.χ. και η τρίτη δεν θα έχει γιατί δεν χρειάζεται. Κάπως έτσι να τα έχεις απλά στο νου. Και μετά πάμε λίγο στο πώς θα ξεκινήσεις να οργανώνεις τη στρατηγική σου πάνω στο SEO για αυτό το website. Εδώ πάλι έρχεται ο βασιλιάς που είναι το keyword research για το content σου. Έτσι. Άρα, σου είπαμε προηγουμένως με ποιο τρόπο μπορείς να κάνεις ένα keyword research χρησιμοποιώντας τι. Επαναλαμβάνω πολύ γρήγορα ότι αναφέραμε το Keyword Planner, αναφέραμε την ίδια τη σελίδα αναζητήσεων της Google. Οπότε από εκεί μπορείς να βλέπεις τι κάνουν παρεμφερή site με το δικό σου, πώς το κάνουν και πώς χτίζουν το περιεχόμενό τους. Το περιεχόμενό σου καλό είναι να είναι πολύ χρήσιμο για τον χρήστη και ευανάγνωστο από τον χρήστη, ώστε όντως να προσφέρει κάτι. Διαφορετικά σκέψου το πάρα πολύ απλά. Γιατί η Google να σε φέρει ψηλά στα αποτελέσματα, αν το κείμενό σου δεν είναι δομημένο με τρόπο που και η μηχανή αναζήτησης αγαπά και ο χρήστης το χαίρεται. Άρα εσύ θα πρέπει να φτιάχνεις περιεχόμενο. Όταν λέμε περιεχόμενο εννοούμε κυρίως και το κείμενο και ό,τι άλλο αυτό συνοδεύει, δηλαδή τις εικόνες σου που θα συνοδεύουν τα κείμενά σου, τις κατηγορίες σου κτλ. Ακόμη και βίντεο μπορείς να βάζεις στο περιεχόμενό σου για να το κάνεις έτσι πιο φιλικό προς το χρήστη, ακόμη και από κανάλια στο YouTube
που εμπιστεύεσαι, μπορείς να βάζεις το link τους για να παίζει το βίντεο τους, όπως το δικό μας, για παράδειγμα, αν κάνεις ένα σχετικό, πάντα μιλάμε να υπάρχει μια σχετικότητα, έτσι. Αν κάνεις ένα Η σχετικό, λέξη κλειδί είναι σχετικό. αυτό, αν φτιάχνεις ένα site που μιλάς για κρέμες και καλλιτικά, ναι, μην βάλεις το δικό μας link, δεν νομίζω θα σε βοηθήσει κάπου. Οπότε, Δεν μάλλον. ξέρω. Ναι. Ε, Μάλλον. οπότε γενικά να έχεις στο νου ένα μεγάλο context του τι αφορά το περιεχόμενό σου και έτσι να το χτίσεις ανά σελίδα και συνολικά. Εδώ λοιπόν θα πούμε ότι θα πρέπει να προσέξεις πάρα πολύ από την άλλη μεριά να μην είναι over-optimized ούτε το περιεχόμενό σου ούτε επιμέρους κομμάτια του, τέλος πάντων. Δεν χρειάζεται δηλαδή να ανησυχείς και να κάνεις παραπάνω πράγματα από όσα ενδείκνυται. Πώς θα το καταλάβεις αυτό? Από την εμπειρία κυρίως. Δηλαδή δούλεψέ το, δες τι δουλεύει καλά, δες αφού έχεις κάνει κάποια δουλειά έτσι πρώτα, τι ρανκάρει, τι έρχεται πιο ψηλά στη μηχανή αναζήτησης και στα αποτελέσματα, ανάλογα με τις λέξεις κλειδιά, με τα keywords που χρησιμοποιείς για αυτή την αναζήτηση, και δες εκεί μετά μήπως έχεις κάνει κάποιο over-optimization που έχει πάρα πολλά παρακλάδια. Τι μπορεί να είναι το over-optimization, δεν θα το ανοίξουμε εδώ τώρα. Πάμε λίγο, προχωράμε πολύ γρήγορα. Με κεφαλαία εδώ, κεφαλαία που αναβοσβήνουν. Μην παραλείπεις να κοιτάς το site που φτιάχνεις στο κινητό. Mobile optimization λοιπόν. Αν σκεφτούμε ότι κατά μέσο όρο πάνω από 70 και πάνω από 80 πολλές φορές τις 100 των επισκεπτών των sites έρχονται από κινητή συσκευή, γιατί σκέψου το πάρα πολύ απλά. Εσύ μπορεί εκείνη την ώρα να το δουλεύεις σε ένα πολύ ωραίο υπολογιστή, σε ένα πολύ ωραίο λάπτοπ που πήρες με γεια, αν είναι καινούριο. Αλλά σκέψου τον εαυτό σου στο κρεβάτι, στον καναπέ που χαζεύεις στο κινητό και μπαίνεις σε διάφορα sites. Ο περισσότερος κόσμος κάπως έτσι το κάνει. Άρα εσύ το χτίζεις φυσικά. Αν είσαι, Ναι. συγγνώμη, αν είσαι ακόμα χειρότερα, αν είσαι στο δρόμο εν κινήσει και δηλαδή φαντάσου ότι ένα site ας πούμε, παρέχει μια υπηρεσία που χρειάζεσαι άμεσα να τη βρεις, ή ένα καφέ ας πούμε, ή ένα τσαγκάρι ή ένα local business τέλος πάντων. Ο άλλος θα είναι στο δρόμο, πρέπει η πληροφορία να τη βρει άμεσα. Άρα το site σου θα πρέπει να είναι mobile friendly, όπως το λέμε, και αυτό είναι τεχνικό θέμα κυρίως, αλλά θα πρέπει να έχεις τη σιγουριά ότι είναι ok για κινητά. Αυτό παίζει και πολύ σπουδαίο ρόλο στο πώς αντιμετωπίζει το site σου η Google και ο χρήστης φυσικά, γιατί και εμείς οι ίδιοι αν μπούμε σε ένα website που στο κινητό μας δεν εμφανίζεται καλά, όσο καλά πράγματα και να λέει και χρήσιμα για μας, πολύ πιθανόν να φύγουμε και να πάμε σε ένα άλλο site. Και εδώ έρχομαι για να τελειώσω σε εισαγωγικά, γιατί αυτό νομίζω δεν τελειώνει ποτέ, με το user experience που πρέπει να έχει το site που φτιάχνεις. Μιλάμε πάλι ξαναλέω, μάλλον για ένα πολύ απλό site, άρα πολύ απλό και ευχάριστο θα πρέπει να είναι το user experience του επισκέπτη. Δηλαδή, η εμπειρία του χρήστη, η εμπειρία του επισκέπτη μέσα στο site σου να είναι άνετη, απρόσκοπτη, ευχάριστη και γρήγορα να μπορεί να δει αυτά που θες να του δείξεις, γιατί σκέψου ότι αυτός ο επισκέπτης ήρθε, αν όλα έχουν πάει καλά, από κάποιο αποτέλεσμα της Google. Άρα, σε πρώτο χρόνο έχεις κερδίσει το ενδιαφέρον του. Άρα, πιθανότατα κάτι τον ενδιαφέρει τον επισκέπτη μέσα στο δικό σου site. Άρα, φρόντισε να μην τον κάνεις να ταραχτεί εκεί μέσα, να μην τον κάνεις να χάσει αυτό που έψαχνε και να φύγει και να πάει σε ένα άλλο site. Εξάλλου μην ξεχνάς ότι κάποια δευτερόλεπτα είναι η ευκαιρία σου για να κρατήσεις τον χρήστη. Άρα θα πρέπει, δεν θέλω να φαίνεται σύνθετο, είναι πάρα πολύ απλό σε ένα μικρό πολύ site να έχεις μια πολύ απλή και εύκολη και μια πολύ ευχάριστη εμπειρία χρήστη. Απλά μην το περιπλέξεις πάρα πολύ. Stick to the basics, κατά τη γνώμη μου. Βαγγέλη, τι λες? Συμφωνώ απόλυτα. Αυτό που θέλω να πω είναι τι κάνουμε μετά τώρα. Όχι τι κάνουμε μετά. Θέλω να πω, προτείνω ότι όλες αυτές οι αλλαγές σε οποιοδήποτε επίπεδο, είτε είναι technical, είτε είναι στο content κτλ., να γίνουν documented. Δηλαδή, κρατάμε σημειώσεις.
Τι άλλαξα. Να προσπαθήσουμε να βρούμε τη σύνδεση με τις αλλαγές που βλέπουμε μέσα στα metrics μετά. Ανέβηκε άλλαξε αυτό. Έγινε μετά κάτι, πήγε προς τα πάνω. Πήγε προς τα κάτω. Έμεινε ίδιο. Δεν έγινε τίποτα. Κρατάμε όλα αυτά και προτείνω, αν μπορούμε, να τα κάνουμε ένα case study. Αν έχουμε θετικά αποτελέσματα, αν έχεις αρνητικά, μην το κάνεις. Αν έχεις θετικά αποτελέσματα, προτείνω να το κάνεις ένα case study, γιατί θα σε βοηθήσει σίγουρα, αν μετά θέλεις να αναζητήσεις εργασία. Οκ, σίγουρα πρέπει να κρατάς, να μελετάς δεδομένα και από τα εργαλεία που ανέφερες προηγουμένως και από δεδομένα που δημιουργείς ο ίδιος η ίδια, με τον τρόπο που μόλις ανέφερες με τις αλλαγές, να δούμε τι impact είχε αυτή η αλλαγή. Φαντάσου λίγο αυτές τις αλλαγές σαν αλλαγές στην καθημερινή σου ζωή. Για παράδειγμα, εγώ έβαλα στην καθημερινή μου ζωή ότι θα κοιμάμαι μισή ώρα παραπάνω και θα τρώω 200 γραμμάρια λιγότερο, λέμε τώρα. Μόνο αυτά όμως άλλαξα. Δεν άλλαξα ούτε το πόσο περπατάω, ούτε το πόσο τρέχω, ούτε το πόσο πίνω αλκοόλ. Δεν άλλαξα τίποτα άλλο. Τα έχω κρατήσει όλα ίδια. Πού με επηρέασε αυτή η αλλαγή? Αυτό εννοεί και ο Βαγγέλης. Οπότε ναι, σιγά σιγά τις αλλαγές και ένα track τι από αυτές τις αλλαγές έφερε ποιο αποτέλεσμα. Το πιο σημαντικό, όχι δεν είναι το πιο σημαντικό κατά τη γνώμη μου, αλλά είναι αρκετά σημαντικό για έναν SEO beginner και θα σου δώσω την πάσα, Βαγγέλη, γιατί ξέρω ότι το έχεις σκεφτεί και θα το πεις, θα το αναλύσεις μάλλον όπως το σκέφτεσαι. Άντε και είμαι beginner SEO, άντε και έκανα πράγματα, άντε και μαθαίνω πράγματα. Γιατί το κάνω αυτό? Τι θέλω? Θέλω επαγγελματική ανάπτυξη? Θέλω επαγγελματική πορεία? Τι έρχεται μετά ίσως? Γιατί νομίζω καλύψαμε το πώς να ξεκινήσεις. Έτσι αντί επιλόγου να βάλουμε τι έρχεται αφού ξεκίνησες και έχεις καταλάβει 5 πράγματα και μπορείς να προχωρήσεις. Ναι, ακριβώς. Άντε και έμαθα εγώ τώρα και πώς δουλεύει η μηχανή αναζήτησης και πώς να κάνω και keyword research και τη δομή του website και πώς να τα βάζω όλα μαζί και πώς να διαβάζω γραφήματα. Όλα αυτά τέλος πάντων τα έχω μάθει και τα ξέρω. Τι κάνω τώρα? Τι κάνω? Οι επιλογές που έχεις είναι εξής. Πας και βρίσκεις δουλειά. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Αν θες να βρεις δουλειά πάνω σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, οπότε ή χτυπάς την πόρτα μιας εταιρείας και λες γεια σας, ήρθα. Ξέρω αυτά τα 10 πράγματα. Να και ένα case study που έχω κάνει. Πάρτε με ως entry level. Η μία είναι αυτή. Η άλλη είναι ασχολείσαι με το δικό σου website ανοίγοντας μια δική σου επιχείρηση και ασχολείσαι με αυτό. Και έχουμε και τρίτη. Όχι. Αυτές νομίζω είναι. Freelancing. Ναι, το πήγα στην που είναι λίγο διαφορετικό. Αυτές είναι οι επιλογές που έχεις. Και μετά διάβασμα, μόνο αυτό. Και μπορείς φυσικά εφόσον έχεις έτσι κάνει κάποια πράγματα και θέλεις γνώμες, θέλεις να ρωτήσεις, θέλεις να μάθεις, μπορείς να δικτυωθείς στον κλάδο. Όπως αναφέρθηκε και προηγουμένως, η κοινότητα είναι πολύ ανοιχτή. Υπάρχουν forum που μπορείς να ακολουθείς, υπάρχουν social media groups κτλ. Και φυσικά conferences στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, εξαρτάται φυσικά από τους στόχους, τις δυνατότητες σου κτλ. Αλλά και τα conferences σε ένα δεύτερο επίπεδο, μετά το επίπεδο του beginner δηλαδή, λίγο παρακάτω, σίγουρα θα σου δώσουν πολλά εφόδια, γιατί κανείς μας δεν είναι expert στα πάντα. Οπότε μπορεί να ακούσεις expert γνώμες σε τομείς που δεν τους φανταζόσουν πριν, για άλλα νήσις, για άλλες χώρες ακόμα, ειδικά αν είναι κάποιο συνέδριο στο εξωτερικό, και να σου ανοίξουν πάρα πολύ οι ορίζοντες. Επίσης μπορείς και σε social media να ακολουθείς αντίστοιχα γνώστες, όπως είναι και η Αλέιντα Σόλης που αναφέραμε προηγουμένως κτλ. Και τώρα ακολουθεί τοποθέτηση προϊόντος. Μπορείς επίσης να κάνεις subscribe, εννοείται, στο It Depends SEO and Business Podcast και να πατήσεις το καμπανάκι για να παίρνεις όλες τις ειδοποιήσεις. Βαγγέλη, δείξε μου λίγο το καμπανάκι, γιατί το κάνεις πάρα πολύ ωραία. Αυτό που τα παίρνει όλες όμως, όχι αυτά που είναι. Αυτό για ένα άλλο που
Που δεν είναι πολύ καλό. Είναι μέτριο. Σωστά, Το άλλο, το full θα βάλει. Όλες τις ειδοποιήσεις, το full extra, σωστά. Αυτό για σένα που μας παρακολουθείς από το YouTube, από εσένα που μας ακούς από πλατφόρμα podcast όπως το Spotify, ακολούθησέ μας και επίσης μπορείς να βρεις στην περιγραφή τα προφίλ μας στο LinkedIn, το δικό μου και του Ευάγγελου, οπότε feel free εκεί να μας στείλεις οτιδήποτε, να μας κάνεις follow ή οτιδήποτε, γιατί νομίζω είναι καλό να βοηθιόμαστε όλοι μεταξύ μας. Ναι, προφανώς, εδώ για ερωτήσεις είμαστε. Επίσης θέλω να πω λίγο για την πορεία. Δηλαδή, συνήθως, πώς εξελίσσεται κάποιος που κάνει SEO, ξεκινώντας από entry level, γιατί δεν το είπαμε. Ξεκινώντας από entry level, συνήθως κάνεις λίγο απ' όλα. Mid level, λίγο απ' όλα και αρχίζεις και βλέπεις τι σου αρέσει περισσότερο. Όταν γίνεσαι λίγο πιο senior, πολλές φορές είναι άνθρωποι που κάνουν specialize σε ένα πράγμα, έτσι. Μόνο technical, μόνο on page ή οτιδήποτε σου αρέσει τον καθένα. Σημασία στο SEO έχει, για να γυρίσω λίγο στην αρχή και προς το τέλος να το κλείσουμε κάπως έτσι, να σου αρέσει, συγγνώμη, και να του αρέσει, εντάξει, και αυτό παίζει, πρέπει να του αρέσει και αυτό παίζει, ναι. Αλλά πρέπει όντως να σου αρέσει πολύ, γιατί χρειάζεται πολύ προσωπικό χρόνο για να το ασκήσεις και πολύ προσωπικό χρόνο για να ενημερώνεσαι. Θα πρέπει δηλαδή να το γουστάρεις πραγματικά και να είσαι κοντά συνεχώς στη βελτίωση και στην ενημέρωση. Και έχω μια τελευταία ερώτηση για τον Βαγγέλη, πριν να κλείσουμε. Έχει ηλικία το πότε κάποιος μπορεί να ξεκινήσει? Μπορεί κάποιος να είναι beginner στο SEO? Υπάρχει ηλικία, θεωρείς? Όχι. Όχι, όποτε σου αρέσει ξεκινάς. Δεν υπάρχει. Ίσα που να σου πω την αλήθεια, οι πιο σε μεγάλη ηλικία, επειδή φέρνουν και όλη αυτή την εμπειρία, ίσως να είναι και καλύτερα. Ενώ γιατί, όπως είπαμε και νωρίτερα, το SEO απαρτίζεται από διαφορετικά κομμάτια. Συν ότι ειδικά αν δεν είσαι in-house, ας πούμε, και δουλεύεις μόνο σε έναν niche, έρχεσαι σε επαφή με πολλές διαφορετικές επιχειρήσεις, διαφορετικά niches, διαφορετικά industries. Όταν έρθεις με μια εμπειρία για το πώς δουλεύει ο κόσμος εκεί έξω, πώς δουλεύει η οικονομία και πώς δουλεύουν και τα industries γενικότερα, σίγουρα σου δίνει ένα bonus να το κάνεις τα πράγματα πιο γρήγορα και πιο αποτελεσματικά. Δεν θα μπορούσα να συμφωνώ περισσότερο. Ήταν το It Depends, SEO and Business Podcast, το podcast που έχει έρθει για να σε πείσει ότι το SEO είναι το καλύτερο digital marketing κανάλι. Ήταν ο Ευάγγελος, ήμουν ο Κωστής. Σε ευχαριστούμε που άκουσες και είδες και αυτό το επεισόδιο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Φιλιά παιδιά, τα λέμε στο επόμενο.